φτιάξουμε σήμερα μια συνταγή με αφορμή τα υπέροχα μας χομηρωτάτα φρέσκα φρούτα που έχουμε αυτή την εποχή σε όλες τις αγορές. Κάθε χρόνο φτιάχνουμε όλη μια μαρμελάδα σπίτι μας, τουλάχιστον οι περισσότερες. Εγώ σας έχω δείξει συνταγή με φράουλα, γιατί την αγαπώ πολύ μαζί με τα παιδιά. Έτσι λοιπόν, με αφορμή τις φράουλες, θα φτιάξουμε σήμερα μια τάρτα φράουλα που, αν θέλετε, τη λέμε και πασταφλόρα. Δεν είναι ακριβώς έτσι, αλλά κάπως έτσι. Με τη βοήθεια της αγαπημένης μου φίλη, της αυτοκόλλητής μου, αυτήν που δεν αλλάζω ποτέ και με τίποτα, αυτή που εσείς όλοι περιμένετε να κάνετε δικιά σας, θα φτιάξουμε αυτήν τη μοναδική συνταγή. Δείτε τα υλικά. Ρίχνουμε στον κάδο μας το βούτυρο και συγχρόνως τη ζάχαρη και χτυπάμε καλά. Χαμηλώνουμε, εγώ θα το κλείσω τελείως, θέλω να είμαι πιο ασφαλής, και ρίχνουμε μέσα το κονιάκ και τη βανίλια και συνεχίζουμε το χτύπημα. Και σε αυτό το στάδιο που βλέπουμε ότι πραγματικά έχει φραντέψει καλά και έχει γίνει σαν κρέμα, σαν σαντιγί, σαν θα το νιώσετε, μπορούμε να περάσουμε να ρίξουμε μέσα και τα δύο αυγά. Πάμε πάλι για καλό χτύπημα. Προσθέτουμε σιγά σιγά το αλεύρι μας. Τώρα δεν χρειάζεται να το χτυπήσουμε δυνατά γιατί είναι έτοιμο. Θέλουμε απλά να γίνει ζύμη. Είμαστε έτοιμοι. Πω πω η ζύμη μας. Έχω φέρει δίπλα το ταψάκι μας βουτυρωμένο. Αυτή η δόση είναι για ένα ταψάκι περίπου τόσο. Και τι κάνουμε. Βγάζουμε όλο το ζυμάρι από τον κάδο μας και το βάζουμε. Εγώ θα το βάλω με το χεράκι, εσείς όπως σας βολεύει. Νομίζω και εσάς έτσι θα σας βολέψει. Τη ζύμη λοιπόν μέσα στο ταψάκι μας, για δείτε καλά, έχω όπως βλέπετε κατεβάσει όλο το κεντρικό κομμάτι λίγο πιο χαμηλά για να μπορέσουμε να βάλουμε τη μαρμελάδα. Απλά πράγματα. Και το απλώνω λίγο στην άκρη να κάνει και αυτό το ξεροψημένο μετά. Και τώρα τι κάνουμε, περνάμε τη μαρμελάδα μας. Την όποια μαρμελάδα θέλουμε. Ό,τι γεύση μας αρέσει. Μια συνταγή που θα την απολαύσετε, θα τη χαρείτε και φυσικά θα την κάνετε πολύ εύκολα, κυρίως αν έχετε κι εσείς την κουζινομηχανή μας. Και όπως βλέπετε, έχω προσπαθήσει να κάνω κι εγώ αυτούς τους ωραίους στολισμούς που κάνουν πάντα πάνω σε αυτή την τάρτα. Δεν είναι τίποτα δύσκολο. Κρατάμε λίγο ζυμαράκι, το κάνουμε έτσι, πώς λέμε, πλάθο με τα χεράκια, κουλουράκια. Κάνουμε τα τετραγωνάκια μας, έχουμε βάλει τη μαρμελάδα φράουλα και στο φούρνο, στους 180 πάνω κάτω και σε λίγο θα είναι έτοιμο. Αχ, μοσχοβολάει. Τάρτα φράουλα, εύκολη, νόστιμη και κυρίως από τα χεράκια σας.